Καλώς ήλθατε στη νέα μας πρωτότυπη Ακαδημία. Επιτέλους, θα διδαχθούμε την αρχαία μας ελληνική με ένα πρωτότυπο τρόπο. Θα μαθαίνουμε το συντακτικό και τη γραμματική της αρχαίας ελληνικής από τα ιερά μας κείμενα, από την Αγία μας Γραφή, από τους Αγίους Πατέρες και από την Ορθόδοξη υμνολογία μας. Ακόμα και αυτοί οι οποίοι δεν είναι τα χαρίσματα τα δίνει ο Θεός, ευφυείς όσο οι άλλοι, σίγουρα θα αγαπήσουν την Ακαδημία μας, διότι σίγουρα 1000% θα μένουν αναπαυμένοι, πληρωμένοι, θα γεμίζουν με νοήματα και σίγουρα κάτι θα έχουν μέσα τους μείνει από όλα αυτά τα οποία θα ακούσουν με έναν τρόπο όμορφο, έτσι δυναμικό. Θα ξέρουν σίγουρα τι θα πει ρήμα, θα διδάσκουμε. Τι είναι το ρήμα, γιατί είναι το απαρέμφατο, τι σημαίνει μετοχή, με δικό μας τρόπο, γιατί εκφράζω ένα πόνο μου. Εκφράζω αυτό το κενό που είχα στα ελληνικά μας θρανία. Αυτό θα μεταδώσω. Και μέσα από τα νοήματα αυτά, τα βαθύτατα, τα θεϊκά, θα εκπολιτιστούμε, θα εκπολιτιστούν τα παιδιά μας και θα αντιμετωπιστεί έτσι ο σημερινός πεσημισμός του νεοέλληνα, η σημερινή λεξιπαινία, η οποία έχει καταντήσει τόσο χυδαία. Θα αντιμετωπίσουμε αυτό τον μακακισμό, γιατί ο νεοέλληνας σήμερα δεν γνωρίζει να εκφράζεται. Πόλεμο έχουμε. Γιατί φύγανε οι δασίες, οι ψηλές, οι περισπωμένες. Γιατί ήρθε το μονοτονικό σύστημα. Ο άνθρωπος πρέπει να γεμίσει μέσα του με χάρη Θεού. Και όταν θα έχει αυτή την πληρότητα, θα θέλει να εκφραστεί. Πώς θα εκφραστείς όταν δεν θα έχεις τα όργανα? Ποιο είναι το όργανο? Η τελειότερη γλώσσα του κόσμου, που την βγάλανε. Δεν τη βγάλανε εντελώς, αλλά δεν τη διδάσκουν έτσι όπως πρέπει. Εμείς είμαστε εδώ για να δώσουμε αυτό το υπέρτατο αγαθό της ελληνικής γλώσσης σε όλους τους ανθρώπους. Με ρώτησανε σε ποιες ηλικίες και είπα μεταφορικά από 10 έως 110 ετών. Στο τέλος, για να μην παίρνω τον χρόνο της Μαρίας, της καθηγήτριάς μας, στο τέλος θα πω και τα θεολογικά. Χαρείτε το μάθημα και μείνετε εδώ, μεταδώστε αυτό το πόθο μας και σίγουρα θα έχετε και άλλες εκπλήξεις, ζωντανές παρουσίες με παράθυρα, στα οποία θα μας λέτε και τι δεν καταλάβατε. Και εμείς, εγώ και η Μαρία, θα δώσουμε την ψυχή μας για σας, για τα παιδιά σας, για όλους μας, για να πηγαίνετε στην εκκλησία και να ξέρετε τι λέει ο παπάς και τι λέει ο ψάλτης. Να χαιρόμαστε όλοι μας τη λατρεία μας, να χαιρόμαστε την πίστη μας, την εκκλησία μας και να μεταδίδουμε στον κόσμο φως, αγάπη και ελπίδα. Χριστός Ανέστη, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ευθυμιάδου Μαρία. Είμαι φιλόλογος από του Απιθύτα Θεσσαλονίκης και μαζί σας θα κάνουμε μετάφραση ιερών κειμένων, των Ευαγγελίων ή και του Αποστόλου. Θα προσπαθήσω με όσο πιο απλά λόγια μπορώ να σας λέω τη μετάφραση και να κάνουμε σύνταξη και γραμματικά φαινόμενα πάνω στα ιερά κείμενα. Και ο λόγος είναι ώστε να μπορούν να γίνουν απλά πιο κατανοητά από όλους.
και έτσι να μπορούν να καταλαβαίνουν την ώρα της Ιας Λειτουργίας και του Ευαγγελίου, οποιοσδήποτε θέλει να υπάρχει μια πιο σαφής κατανόηση εκ μέρους σας. Είναι πάρα πολύ απλό να προσπαθήσουμε να έρθουμε πιο κοντά στα αρχαία κείμενα, στην αρχαία μας ελληνική γλώσσα, και αξίζει πραγματικά το κόπο. Θα προσπαθήσω να σας τα λέω με όσο πιο απλά λόγια μπορώ, είτε και τη μετάφραση, είτε και οτιδήποτε. Αν χρειαστείτε κάτι και να σας λύσω απορίες, θα είμαστε εδώ μαζί με τον Πατέρ Ισακ, τον οποίο και ευχαριστώ για την προτίμηση. Και ξεκινάμε λοιπόν σήμερα με το Ευαγγέλιο της Κυριακής των Μυροφόρων, στο οποίο θα σας διαβάζω κάποιες περιόδους στο αρχαίο κείμενο, αν θέλετε να το έχετε και μπροστά σας, ώστε να το βλέπετε. Αν θέλετε να κρατάτε σημειώσεις, θα προσπαθήσω να το κάνω όσο πιο αργά μπορώ και τη μετάφραση κάποιων περιόδων. Και η πρώτη περίοδος λοιπόν ξεκινάω, είναι η εξής. Το καιρό εκείνο, ελθόν Ιωσήφ ο από Αριμαθαίας, ευσχήμων βουλευτής, ως και αυτός είναι προσδεχόμενος την Βασιλεία του Θεού, τολμήσας εισήλθε προς Πιλάτων και ητήσατο το σώμα του Ιησού. Πάμε να δούμε τη μετάφραση αυτής της πρώτης περίοδου. Εκείνο τον καιρό, ο Ιωσήφ, ένα αξιοσέβαστο μέλος του συνεδρίου, που καταγόταν από την Αριμαθαία και περίμενε και αυτός τη Βασιλεία του Θεού, τόλμησε να πάει στον Πιλάτο και να του ζητήσει το σώμα του Ιησού. Την Βασιλεία του Θεού, τι είναι προσδεχόμενος? Όταν ρωτάμε στο ρήμα την ερώτηση τι, αμέσως μετά το ποιος που απαντούσε στο υποκείμενο και το βρίσκουμε, θα ρωτήσουμε στο ρήμα την ερώτηση τι. Τι είναι προσδεχόμενος? Την Βασιλεία, την Βασιλεία είναι το αντικείμενο στο ρήμα. Επειδή στο πρώτο μάθημα στην αρχή είπαμε αρκετά, θα περιορίσουμε εδώ τον ερμηνευτικό μας λόγο λέγοντας τα εξής. Λέει κάπου στην Αγία Γραφή ότι πιο εύκολα είναι να περάσει από την τρύπα της βελόνας η καμήλα παρά ο πλούσιος στη Βασιλεία των Ουρανών. Και εδώ βλέπουμε τώρα να εισέρχεται στη Βασιλεία των Ουρανών ο Ιωσήφ ο από Αριμαθαίας, να είναι Εβραίος, βουλευτής, ένδοξος, πλούσιος, και όμως δεν σκέφτηκε την καρέκλα, δεν σκέφτηκε τη δόξα του, δεν σκέφτηκε τον πλούτο του. Εμείς έχουμε ως πρότυπα στη ζωή μας τον Ιωσήφ, τον από Αριμαθαίας, τον Νικόδημο και τις μυροφόρες.